Μάγκες τελικά τι θα δούμε. Πάρε κανένα θρυλεράκι. Έχω βρει μια μαλακία, μια καλτήλα του 60. Θα γελάσει. Εντάξει, πάτε. Θα γελάσει. Εντάξει, πάρε καπάκι, το έχεις πάντα. Πιάσετε τα σάκια εκεί. Ναι. Να σου πω μην πω ψυχολογικό χειριστούν πάνω. Δεν νομίζω. Την έχει δει ο Αλέξης και ήταν κομπλέ, καλτήλα. Ωραία, τη βάζω. Εντάξει. Είναι αυτό μαύρη. Καλά ρούνια, εντάξει πάλι. Δεν ξέρω, το 60 είναι λίγο. Το 60 είναι μαλάκα, είναι. Λέει ρε μαλάκα, την έχεις δει. Δεν την έχω δει, την έχει δει ο Αλέξης και είπε ότι ήταν κομπλέ σχετικά. Καλτήλα. Α, βάλτε και εκεί κάμισα, δεν πειράζει. Βάζω. Πάτε. Εντάξει, κλάει ήταν, δεν μου είπε κάτι μετά. Έλα, τη βάζω, ρε. Μαλακίες. Μαλάκα! Μαλάκα, εκεί μόνο θέλει κάποια μίγα. Μαλάκα τώρα. Λέγα μου πριν, μαλάκα. Μαλάκα. Πάμε να τσιμπήσουμε. Τι θες ρε, έχω διάφορα. Τι φάση. Έχει κάτι πάνω κοπιτάκια, Α, ναι. τζαμπόν τυριγιατός αν θες. Και τα δύο μου ψήνουν. Πού λέει, βγάζω και τα δύο. Πώς φαίνεται η ταινία. Εντάξει. Τώρα δεν ξέρω. Τι είναι κάτι λίγο καλυμμένη. Εντάξει, καλτήλα ρε, εντάξει. Ναι. Το περίμενα. Κιμ. Πήρες. Μαλακίες. Ναι. Πέφτει και κάτι πολύ σκαλτικό. Τι είναι. Μαλάκα, δεν ξέρω αν την πάει ίδιο με το ίδιο μου δείχνει. Ρε μαλάκα, δεν σου κάνω. Έλα, ρε. Ρε μαλάκα, δεν σου κάνω. Κάτσε ρε μαλάκα. Μαλάκα, έδειξε τώρα. Έδειξε. Ρε, ίδιο λάθος. Ρε, σαν να την πάει ίδιο με σένα. Ίδιο τώρα. Εντάξει, μαλάκες πατώ. Ναι, καλά, δεν ξέρω. Κάτσε ρε μαλάκα. Ρε μαλάκα, αυτό μοιάζει όντως φουλ με την αποθήκη που μόλις ήμουνα. Αφήξε τις μαλάκες. Ρε μαλάκα. Ρε μαλάκα, βάλ' το πίσω ρε μαλάκα, βάλ' το πίσω να το δεις ρε μαλάκα. Βάλ' το πίσω τώρα. Τι όντως το βάλω πίσω. Ρε μαλάκα, δεν σου κάνω πλάκα. Θες να το βάλω όντως πίσω. Μοιάζει... Έτσι έκανε όλα και Είναι που είναι καλύτερα. Ρε μαλάκα, μοιάζει πάρα πολύ με την αποθήκη. Μα βλέπεις ρε μαλάκα.
Αλλά είμαι σκαλώτης τώρα. Το μαλάκες μου έχετε παίξει τα αρχίδια. Το έχουμε δει 50 φορές. Το μαλάκες, άμα όντως το πιστεύεις, πάμε να το δούμε τώρα. Μαλάκα να δεις πραγματικά μαλάκα. Πάμε, μαλάκες, πάμε. Είναι η ίδια αποθήκη που είναι έξω. Πάμε, εγώ έρχομαι, μαλάκα. Πάμε, μαλάκα, τελειώμαστε. Καλά, μαλάκες, εγώ δεν παίζει να πω. Έλα, μαλάκα, πραγματικά δεν Δεν τελειώμαστε. παίζει. Δεν παίζει να πω. Άραξε, άραξε. Μαλάκα, άστο, πάμε. Άρε, μαλάκες, πάμε. Τι στο μπούτσο είναι αυτό. Θα σου το πω ότι είναι αυτό, ρε Τι μαλάκες. στο μπούτσο είναι αυτό. Και φουλ μέσα αυτή. Γράφει καθόλου. Ναι, ρε, του με φέρε. Θα σου ρίξω λίγο μπροστά. Ρίξε και λίγο τέτοιο, ρε. Ρίξε και λίγο κάτω. Εκεί πίσω, ναι. Εκεί που Εδώ. στάζει. Εκεί που στάζει. Εκεί που στάζει. Εκεί. Εδώ. Εκεί, ναι. Απλά σταγόνες, μην φύγουν πολλά κομματάκια. Πάμε λίγο, με έχει βελώσει αυτή. Και να ρίξω και λίγο εδώ. Εντάξει, φτάνει.